Λοιπόν, σας είχα πει ότι θα σας ανακοινώσω κάτι, Αν σας πω ότι το ξέχασα, θα με πιστεύετε? Και τούτης το ξέχασε, παιδί. Δεν με πιστεύετε ότι το ξέχασε, Το συζητούσα τώρα με τους γονείς σας. Ξέρετε ποιο είναι το μεγάλο μυστικό? Το όνειρο δεν τέλειωσε. Ενδέχεται να παίξουμε στο Δημοτικό Θέατρο. Εδώ, για μερικά λόγια ακόμα. Κάτι άλλο. Ακούστε εδώ. Κυριακή 11 Απριλίου το πρωί. Το Δημοτικό Θέατρο που είναι ο ναός της τέχνης, το ξέρετε, και μέχρι τότε να προσεύχεστε να γίνει... Να αρχίσετε να φορμάρεστε. Να απομόνωση στο δωμάτιο, ξανά τα λόγια. Θα γίνουν άλλες 3 πρόβες χρειαζόμαστε. Μία πρόβα θα χρειαστούμε στο θέατρο εκείνο το Generale και άλλες 2 πρόβες που θα τις κάνουμε στο σχολείο. Και κάτι άλλο. Είπα ενδέχεται. Τι σημαίνει ενδέχεται? Γιατί άμα δεν γίνει τίποτε, δεν τα βάλετε με μένα. Είμαι κανέναν. Ενδέχεται λέμε. Τι να πει ενδέχεται? Πρέπει να μας χορηγήσει την αίθουσα αυτή ο Δήμαρχος. Εντάξει, και σε αυτή την κατεύθυνση θα κινηθούν οι γονείς για να μας χορηγήσουν το θέατρο. Εντάξει, ξέρουν οι γονείς σας τι θα κάνουν. Το ξέρουν. Γι' αυτό και κάλεσα εδώ μερικούς γονείς για αυτό το θέμα. Ενδέχεται, δηλαδή σε περίπτωση που δεν μας δώσετε την αίθουσα, γιατί μπορεί να την έχει χορηγήσει εκείνη τη μέρα κάπου αλλού. Μην με πιάσετε με τις πέτρες εμένα, Τώρα δείχνουμε να κάνω από τυράκι, υγεία. Η μέρα είναι 11 Απριλίου και εκείνη τη μέρα η Ελλάδα χρειάζεται την έξοδο του νοσοκομείου και θα γίνουν οι εκδηλώσεις. Η δουλειά μας είναι πάνω στην έξοδο του νοσοκομείου. Να σας γνωρίσω τα μέλη της φιλικής εταιρείας. Αρχηγός Μακρυπόλης Κώστας. Υπαρχηγός Νικόλαος Πανούτσος. Πείτε υπαρχηγός. Ο πρώτος είναι το σύνολο. Ανδρέας Βίτσος. Ο ηλεκτρολόγος. Ο Χριστός Κουνάρης. Τα κυρία Αγγέμου. Που εξυπηρετεί την φιλική εταιρεία. Ο κύριος Γιάμος το ίδιο. Και ένας μέλος από της φιλικής εταιρείας. Χειροκροτήστε τον, θα πούμε κάτι. Όχι, δεν το αφού την διοργείς.